Εδώ είναι, Κώστα, εδώ μην φωνάζεις. Σου ετοίμασε καζετάκι, κρασάκι, κάτσε. Ξέρω τι καλή είσαι, αλλά κανένα δυο φορές με κάμψε. Έλα, κάτσε, μην κρινιάζεις. Αλλά τι έγινε, γιατί είσαι έτσι? Είναι να ρωτάς, Βαρβάρα, γιατί είμαι έτσι. Ριζίλη γίναμε, Βαρβάρα. Σε όλο το χωριό ντρέπομαι να δω κόσμο. Καταλαβαίνεις. Έλα, Κώστα, όλα αυτά συμβαίνουν. Τι συμβαίνουν, Βαρβάρα? Να σε κρυβούν κουδόνια. Συμβαίνουν τακτικά αυτά τα πράγματα. Αλλά, να σε πω, Βαρβάρα, εδώ ο κόσμος καίγεται και εσύ ξέρεις τι κδέσαι ξύνεται. Γυναίκες είστε. Γυναίκες. Να είσαι και καμιά ξανθιά να σε ταιριάζει κανέναν έκδοτο. Έλα τώρα, δεν βαριέσαι, όλα μέσα στη ζωή. Όλα συμβαίνουν. Τώρα είναι, θα περάσει. Πάλι το σκότσα αυτή του χαβάτσα. Τώρα είναι αυτό, βρε Βαρβάρα. Αυτό είναι καταστροφή. Καταστροφή του Νόε. Αλλά δεν καταλαβαίνεις από τέτοια. Τι να σε πω. Μην τα σκέφτεσαι, Κώστα. Περασμένα, ξεχασμένα. Άστα. Είναι να μην τα σκέφτομαι. Μ' ακούγατε? Στην υγειά σας. Στην υγειά μας, στην υγειά μας. Να πιούμε κανένα να πάνε τα φαρμάκια κάτω, γιατί η Βαρβάρα εδώ δεν με καταλαβαίνει. Ξεχνιούν τη Βαρβάρα αυτά που πέρασαν. Μ' έρχονται πολλές όλα στο κεφάλι έτσι. Γυρίζουν στο μυαλό μου σαν να έγιναν χτες. Τι να πρωτοθυμηθώ και τι να ξεχάσω. Είπαμε, άστα, ξέχνα τα. Πέρασαν. Θυμόμαι τα προξινιά. Τον πρώτο τον θυμάσαι εκείνον τον ψηλό. Εκείνο τον κρεμανταλά. Ναι, μωρέ. Τον άλλον που ήρθε για γαμπρός και με έφυγε με προξενήτρα μαζί. Αντροπές, πράγματα. Εκείνος ο άλλος ο Πάπους, που ήταν πιο μεγάλος από σένα. Ο Πάπους ήταν τρανύτερος από τη μένα. Το δίνω εγώ σε τρανόν άντρα, το δικό μου το κορίτσι το μικρό. Ευτυχώς πάει στο καλό του. Ο άλλος, καλό παιδί. Αλλά πολλά γύρευε, μωρέ. Θέλω, λέει, εκείνα, θέλω τα άλλα. Και τα σόβρακα ήθελε να μας πάρει. Πρικοθύρας, Βαρβάρα. Είπαμε το τρίτο το παιδί, το έκτο, ποιο είχαμε, έβδομο. Άστα, έχασες τον αριθμό. Είπαμε το τελευταίο, αραβωνιάσαμε. Λέμε καλό παιδί φαίνεται, προκομμένο φαίνεται. Χάλασε η δουλειά. Και δεν μιλάς, Βαρβάρα, ποιος θα μας το πάρει το δικό μας το κορίτσι, που ήταν αραβωνιασμένο και ξαραβωνιάστηκε. Σιγά, βρε Κώστα, θα μας ακούσει και κανένας και θα νομίζει ότι έγινε και το ανεπανόρθωτο. Δεν ξέρω, ευτυχώς τα αποφύγαμε. Αλλά δεν ξέρω κιόλας. Έτσι είναι, έτσι είναι. Ρώτα, πάρε λόγια από τη μικρή. Μη φοβάσαι, έτσι είναι. Τι να σε πω. Πάλι αναστενάζεις. Τόσο πολύ κουρασμένος είσαι. Βαρβάρα, καλό του κρασίς, να πάω να τον πάρω λίγο δίπλα. Να δω κανένα όνειρο. Και άμα φτιάσεις κανένα καλό φαΐ, ξύπναμε. Ξύπναμε να φάω και... Αν πάνε μπας και ηρεμήσεις και λίγο. Από εδώ δεν πάει, ένα. Τα χάσες, μου φαίνεται. Τα χάσα, Βαρβάρα. Πολύ βαριά το πήρε αυτός. Πολύ βαριά. Θα μην πάθει και τίποτα. Για να δούμε τι θα γίνει. Βαρβάρα! Κύριε Βαρβάρα, μέσα είσαι καλέ. Εδώ είμαι, καλέ, τι φωνάζεις. Τι κάνεις? Με έστειλες μήνυμα να έρθω και ήρθα, αλλά δεν κατάλαβα τι με θες. Θα σου πω τι σε θέλω, αλλά... Τι φορεσιά είναι αυτή, καλέ, που φοράς? Σαρές. Σαρακατσανέικη είναι. Εγώ που λες είμαι ξακουστή προξενήτρα. Το ξέρεις αυτό. Λοιπόν, τώρα έχω μια φορεσιά για κάθε περίσταση. Κάνω προξενιά σε Σαρακατσαναίους. Το έβαλα λοιπόν και αυτό. Τι να κάνω, είναι και αυτή λίγο περίεργη. Δεν σε φοβάμαι εγώ εσένα. Εσύ είσαι ικανή να παντρέψεις και το δεσπότη ακόμα. Έμαθες τίποτα, παντρεύεται. Καλά να το παντρέψω. Αμάν που πέσαμε. Και ύστερα σου λέει, βγαίνουν ανέκδοτα για τους πόντιους. Μωρέ, εσύ κοπέλα μου,
κοπέλα τέλος πάντων. Είσαι αυτοκινούμενη ιστορία είσαι. Γι' αυτό με φώναξες, κύριε Βαρβάρα. Φεύγω. Έλα εδώ, καλέ, έλα εδώ που πας. Έλα εδώ. Έλα, θα σου πω τι σε θέλω, έλα. Έλα, κάτσε. Παίρνει να κάτσε. Να κάτσω. Λοιπόν, ξέρω ότι είσαι ικανή να παντρέψεις και το δεσπότηση ακόμα. Είμαι. Πήρα του θάρρος που λες. Είπα να σε παρακαλέσω να κάνουμε μια προσπάθεια, μπορεί, για την κόρη μου, τη Λενιό, Θυμάσαι. Μη στεναχωριέσαι. Για τη Λενιό, ό,τι θες. Τι τα έχω τα γαλόνια. Και γαλόνια και προϋπηρεσία και... Και να σου πω την αλήθεια, κύριε Βαρβάρα. Σας σκεφτόμουν αυτόν τον καιρό. Μα σκεφτόσουνα. Εμάς ή τον άντρα μου. Εσάς καλέ. Καλέ, εκεί που κάνω προξενιό, στο Ρακατσενέος που σου είπα. Είδα ένα παλικάρι. Τι να σε πω. Ό,τι πρέπει για τη Λενιό σου. Καλό μου ακούγεται, αλλά Σαρακατσάνος είπες, ξένος είναι, μωρέ ρουλά. Καλέ, εδώ η μισή Μακεδονία πέρασε από πάνω σας, με τα συγχωρήσεως βέβαια. Και η δουλειά δεν τελείωσε. Το ξένο σε πείραξε. Σε αυτό δεν έχεις και άδικο. Καθόλου άδικο δεν έχω. Κάτσε να σου πω. Ο κόσμος είναι μικρός και όλα μαθεύονται. Τα περιθώρια έχουν στενέψει. Γι' αυτό άκουμε που σου λέω. Γι' αυτό σου λέω εγώ κιόλας, άμα κάνεις κάτι, λίγο με προσοχή, γιατί δεν θα το αντέξω να πάθουμε πάλι τέτοιο ρεζίλ. Βρε, με μένα μιλάς, βρε, μη στεναχωριέσαι. Άμα σου λέω εγώ καλό παιδί, εγγυημένο. Σώπα καλέ, ημερομηνία λήξεως έχει. Ή μήπως είναι κανένας δοκιμασμένος. Κύριε Βαρβάρα, χωρατατζού είσαι, Βρε, σου λέω είναι ό,τι πρέπει για την Ελένη σου. Ό,τι πρέπει για την περίπτωσή σου. Καλά. Άμα είναι, θα το κουβεντιάσω με τον Κώστα και θα σου πω. Άντε, καλά. Αχ, φεύγω. Πολύ χαρούμενη είμαι που θα τελειώσω κι άλλο προξενιό. Καλά, μην το δέσεις και κόμπο. Κάτσε, θα ξυπνήσω τον Κώστα, θα του το πω και να δούμε τι θα πει κι αυτός. Μέσα είναι ο Κώστας. Καλέ, να κάτσω να του το πω εγώ ίδια, μα είναι μέσα. Ναι, καλέ, να μην χάσεις. Τέλος πάντων. Λοιπόν, φύγε, θα το κουβεντιάσω με τον Κώστα και θα σε ειδοποιήσω. Φεύγω και να ξέρεις, θα έρθω με τους συμπεθέρους. Εντάξει, να είσαι έτοιμη. Αυτό τουλάχιστον μπορείς να το κάνεις. Άντε, γεια σου, κύριε Βαρβάρα. Ώρα σου καλή. Χαιρετισμούς στον κύριο Κώστα. Ευχαρίστως. Ελπίζω αυτή τη φορά να πάνε όλα καλά. Θα ξυπνήσω και τον Κώστα να του πω τα νέα. Για να χαρεί. Κώστα! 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 Ξύπνα καλέ, έλα! Έλα, τι φουλάρεις. Κώστα! Έλα! Κάτσε να βρακωθώ λίγο, έτσι θα έρθω. Έλα, ξύπνα, σύνελθε. Τι έγινε πάλι, τι με ξύπνησες. Έλα καλέ, ξύπνα. Και γλυπά ένα όνειρο. Ο νησκός κομμάτια ονειρεύεται, μου φαίνεται. Κάτσε να σου πω τώρα, έχω νέα. Ξύπνα, σύνελθε καλά να στα πω. Ναι, έχω καλά νέα, κάτσε. Για μου λόγα. Λοιπόν, εσύ έκανες πολλά προξενιά. Αποτέλεσμα δεν είχαμε. Πήρα λοιπόν το θάρρος, εγώ πήρα την πρωτοβουλία και κάλεσα εδώ τη Ρούλα το Μιλουνάτη. Θυμάσαι, την προξενήτρα. Αν θυμάμαι, λέει. Να κάνουμε, είπα, μια προσπάθεια ακόμα, ελπίζω τελευταία, για την κόρη μας τη Λενιό. Και αυτή η Κώστα, έτοιμο τον είχε το γαμπρό, στην τσέπη της λες τον είχε. Μ' άρεσε αυτό. Και πότε θα έρθει. Θα του κουβεντιάσουν, θα του συζητήσουν με τον γαμπρό, θα φέρει να τον δούμε κιόλας. Ωραία, δεν λέω για τον γαμπρό. Η Ρούλα πότε θα έρθει. Για κοίτα με καλά. Κοίτα μην έχουμε τίποτα ιστορίες ξεμοραμένε. Βρε Βαρβάρα. Ένα αστείο είπα να γελάσουμε. Να πάνε τα φαρμάκια κάτω. Τέτοια αστεία να σου λείπουν, Κώστα. Ορίστε μας. Γυνάτια. Γυνατιάες, για κάτσε καλά. Για συμμορφώσου λίγο. Μακάρι αυτή τη φορά που λες, Βαρβάρα, να είναι καλό το ριζικό της και να τελειώσει η δουλειά. Αλλά άμα είναι έτσι, θα πρέπει να ετοιμάσεις. Κάνεις ετοιμασίες. Μην αγχώνεσαι. Φαγητά, γλυκά. Είσαι έτοιμη. Μη σε στενοχωρείσαι, αφού ξέρεις τι καλή νοικοκυρά είμαι. Ωραία, ξέρω. Όποια ώρα και να έρθουν, εγώ τα έχω έτοιμα. Όχι, καμιά φορά από και στο φαΐ, αλλά... Φαΐ καμένο. Τέλος πάντων, σαν να βλέπω κάποιον να έρχεται. Λες να είναι αυτή η πέρδικα και κάποιος φέρνει μαζί της, Καλώς. Ποιοι είναι αυτοί. Καλώς τους. Γεια σας. Γεια σας. Εδώ είναι το σπίτι του κότσου του μπαμπά. Εδώ είναι. Και αυτό που γυρεύετε εγώ είμαι. Εσείς ποιοι είστε. Χαρήκαμε πολύ.
Θα μας επιτρέψετε να περάσουμε στο σπιτικό σας? Περάστε. Καλώς τους, καλώς τους. Έλα ρε Καλώς παλικάρια, περάστε. Περάστε. Κώστας έφερα συμπεθέρους. Είπαμε. Βλέπω και όργανα, Α, ήρθαμε αποφασισμένοι. Περάστε, στο καθίστε. Κότσο. Περάστε να σας κυράσουμε. Περάστε. Θα τα πούμε τώρα που θα κάτσουμε. Παίρνω από εκεί. Κύριε Μιχάλη, σε είπαμε. Μιχάλη. Μιχάλη. Σ' ακούω, Μιχάλη. Έρχομαι και από μακριά. Απόσταση, Απόστασαμε, ας βγάλουμε λίγο την κάπα μας. Πού μακριά? Από το κουνάκι μας που είναι εδώ όξω από το χωριό σας αρκετά μέτρα. Λοιπόν, για να στηθούμε. Εγώ είμαι ο Μιχάλης Βούλγαρη. Δεν με ξέρεις βέβαια, πού να μην ξέρεις. Πού να σε ξέρω. Εγώ και η παρέα μου είμαστε Σαρακατσανέοι. Μάθαμε ότι παντρεύεται ένα από τα κορίτσια και ήρθαμε να το πάρουμε. Τι λέει μέχρι πού μαθευτήκε. Μαθεύτηκε το πράγμα. Μας έμαθαν όλοι. Μη στεναχωριέσαι, Μπαρμπακότσο. Τι να στεναχωριέμαι εγώ. Απλώς, φέτος έτυχε το κουνάκι μας θα είναι όξω το χωριό σας. Και έτσι μάθαμε αυτά που σας συνέβηκαν πέρυσι. Άστα, μην τα συζητάς. Μάθαμε για τα προξινιά. Μην τα συζητάς. Μάθαμε για τον αποτυχημένο αραβόνα σας. Φτάνει, μην με επικρίνεις. Στεναχωρήθηκαμε. Ρωτήσαμε στο χωριό να μάθουμε τι οικογένεια είστε. Ρώτησαμε για σένα, για την γυναίκας, για την κόρη. Τα νέα ήταν τα καλύτερα. Βαρβάρα, πέτα κορίτσα. Πες τα παιδιά να έρθουν εδώ, να κυράσουν τον κόσμο. Καρτηρώτο στην ώρα. Γι' αυτό μας βλέπει σήμερα εδώ. Είμαστε αποφασισμένοι να τελειώνουμε μια και έξω με το γάμο. Όχι πως δεν θέλω, Μη ξυψάς. λίγο απότομο μου ήρθε, κύριε Μιχάλη. Ξαφνικό. Απρογραμμάτιστο. Αλλά καμιά φορά αυτά τα απρόοπτα, τα προγραμμάτιστα βγαίνουν σε καλό. Έτσι. Τα απρογραμμάτιστα είναι τα καλύτερα. Ψάμπος και πες τα προγραμματισμένα, τι έγινε. Μη μεταθυμείς τώρα, να είσαι καλά. Μη μεταθυμείς. Έτσι. Δουλειά που τελείωσε τώρα. Άκου να δεις Κυρκότσο και μη ξυφσάς. Δεν πιάνει. Πάντως εγώ σας βλέπω αποφασισμένος. Μπράβο. Εμείς δεν θα στεναχωρήσουμε καθόλου. Αυτή είναι η νύφη. Ωραιότατη. Καλώς ορίσατε. Και ο γαμπρός, ο άλλος. Καλώς ήρθαμε. Όλα να πάνε καλά. Καλώς ήρθαμε. Άκου να δεις Κυρκότσο. Εμείς πρίκα δεν θέλουμε. Ο γαμπρός είναι πλούσιος. Έχει πολλά λεφτά και κόρη του θα ζει σαν βασίλισσα. Το μόνο που θέλουμε είναι καλό κορίτσι. Και αφού το διαπιστώσαμε αυτό, δεν έχει παρά να προχωρήσουμε στο γάμο. Σε άρεσε. Μπουκιάκι συγχώριο. Μηρακλής ο συμπεθερός. Έτσι. Λοιπόν, δεν θέλουμε τίποτα. Βέβαια, αν είναι να το δώσει το κορίτσι κάτι, δεν θα πούμε κι όχι. Τι θα ρίξει ξεβράκο του, θα το δώσω εγώ το κορίτσι μου. Έχω μαζόξει πρίκα. Ξέρεις τι κορίτσι έχω εγώ. Νοικοκυρά. Κιντάει, πλέκει, φαίνει. Στον εργαλείο τσάκι στα ποδάρια, τα κατούκα όλη νύχτα με τα πατήκια, τα κατούκα. Να δεις την πρίκα που ετοίμασα. Μα αυτά δεν τα ξέραμε. Εμείς το μόνο που μάθαμε είναι ότι είναι όμορφο κορίτσι και ότι είναι και ηθικό. Επομένως, δεν μένει τίποτα άλλο. Αφού ο γαμπρός την είδε και μ' είχε πει εμένα ότι είναι όμορφη, τον άρισε. Πού είδε. Είδε όξω στο χωριό, ρώτησε, έμαθε. Λοιπόν, επομένως δεν μένει τίποτα άλλο. Άι συμφωνεί κοινή βέβαια. Του βλέμμα της βλέπω να συμφωνεί. Συμφωνεί. Πάλι ξαφνικό με έρχεται σμπέθερ. Άστα τα ξαφνικά. Τώρα σμπέθερ θα μιλές. Τι θα μιλές. Να ορίσουμε το γάμο να τηλεύουμε.
Ας είναι. Δεν μου λες, σε αυτές τις περιπτώσεις, τι έθιμα έχετε εσείς? Εμείς από τη μεριά μας, τα μιλούμε και τα συμφωνούμε. Λέμε για την πρίκα, κάνουμε κυπρικοσύμφωνο. Τι γι' αυτό? Τι θα δώσω, τι θα έχει το κορίτσι από εδώ που θα φύγει, θα έχει πράγματα γραμμένα στο χαρτί. Α, γραμμένα κιόλας. Από τη μεριά σας τι έχετε εσείς? Εμείς έχουμε έθιμο να δίνουμε στα σμπιθέρια το σύμβασμα. Σύμβασμα. Εδώ μέσα τι έχεις? Τσίπρο, τι έχω? Το σύμβασμα, Σμπέθερη, είναι ένα άσπρο μαντίλι. Με μια κόκκινη κλωστή και πάνω το δαχτυλίδι. Αυτός είναι ο λόγος τιμής, Μπράβο. Αυτός είναι ο λόγος τιμής. Να φέρω το πρίκο σύμφωνο. Φέρει η Βαρβάρα το πρίκο σύμφωνο. Η δουλειά φαίνεται τελειωμένη. Συμπέθερε, αφού έφτασε εδώ τώρα. Ας πιούμε ένα τσίπρο λοιπόν, Σμπέθερη, αφού συμφωνήσαμε στην υγεία του ζευγαριού. Τα μιλήσαμε, τα συμφωνήσαμε, Που κάναμε. Απ' τις κόφες μας. Απ' τις κόφες μας, ακριβώς. Πάρε το σκόμψη, φέρει το θκός σε μένα. Άντε στην υγεία του ζευγαριού. Άντε. Η ώρα η καλή. Γυρώ το τσίπουρος. Καλό είναι. Έχουμε καλό τσίπρο. Λοιπόν, αφού τα βρήκαμε, ας βάλουμε τα όργανα να μας παίξουν κανένα τραγούδι εκεί πέρα. Χαρές έχουμε. Να χορέψουν κιόλας. Να χορέψουμε. Χαρές έχουμε, μπράβο. Λοιπόν, παλικάρια, για σηκωθείτε εκεί να δείξουμε τι χορούς ξέρουμε εμείς. Οι Σαρακατσανέοι. Έβγα κορίμ στην πόρτα σου κι όξω κάτι την αυλή σου. Να ειδείς χορός που γίνεται χορός για πανηγύρι. Για σένα γίνεται χορός. Για σένα πανηγύρι. Ωρε Βάγκο! Στην πόρτα σου. Μωρέ, νεύγα κορίμ στην πόρτα σου κι όξω απ' την αυλή σου, μωρέ, κι όξω απ' την αυλή σου. Ωρε να ειδείς χορός, να ειδείς χορός που γίνεται. Μωρέ, να ειδείς χορός που γίνεται χορός και πάνι ρε μωρέ, χορός και πάνι ρε.
μου ρε για σένα. Για σένα γίνεται χορός. Έχ μωρέ για σένα γίνεται χορός, για σένα πάνει ρε μωρέ για σένα πάνει ρε. Σόλο παίξει τώρα. Κι άλλο. Ωραία χορευταράδες, ύστερα κατσανέοι. Για βάλτε και για μας έναν μακεδονιτικό χορό να χορέψουμε. Το χαρούμε, το γλεντήσουμε. Γεια σου συμπέθερε. και εσύ, γαμπρέ. Η άλλη κόρη. Βαρβάρα, οικογένεια,
Μπράβο. Μπράβο, ρε Σέργε, μπράβο. Άντε τώρα να πιούμε κανένα κρασί. Κέρνα, μπρατήμσα, κέρνα εσύ μικρή. Λοιπόν, συμπέθερε. Άρα δούμε τώρα τι θα γίνει. Θα υπογράψουμε το συμφωνητικό, το προικοσύμφωνο. Να το υπογράψουμε αφού είναι έτοιμό σας. Τι να κάνουμε. Άκου που λες. Τι έχω για το κορίτσι. Όλα αυτά εδώ. Ωραία, σαν πολλά τα βλέπω. Κινητά, να μην τα διαβάσω. Διάβασε κανένα να δούμε τι μας δίνεις. 4 κινητημένα τραπεζομάντιλα τρανά, 6 προσκεφάλαια, 3 συντόνια, 3 μπάντες για τον τουβάρι, 8 κινητημένα κάδρα. Η φαντά, 5 φλοκάτες, 5 κιλίμνια ταργαλιού, 4 βελέντσες, 8 μαξιλάρια διαδρόμου, 2 τσέργες, 2 γιοργάνια βαμπακυρά κόκκινα, 15 ποδιές, πλεχτά, παλάτι του σπίτι. στολίδια, μαλαματένιο σταυρό με πέτρα. Αχα, της γιαγιάς. Της γιαγιάς είναι αυτό. 2 βραχιόλια χρυσά, χαρανί, τρανό, πυροστιά, ξύλινης κουτάλης, όλα. 2 γκιούμια μπακαρένια. Έτοιμο σπίτι, έτοιμο. Σίτα για κόσκινο. Βέβαια. Να έχει μόνο και κανένα ψωμί να τρώνε. Φλάστηρα για λειτουργίες. Συντούκια, καριδένια και μια καριόλα να κοιμούνται. Αχα. Λοιπόν, αυτά έχω, όλα καλά. Αυτά έχω να δώσω. Υπόγραψη πρώτα εσύ. Θα υπογράψουμε αφού το έχετε έτοιμο. Σ' άλλοι στο μολύβ δεν γράφω αλλιώς. Αν κι εγώ σμπέθερε αυτά δεν τα φοβάμαι. Ξάλλου, ο λόγος είναι το παν. Και αφού συμφώνησαμε, υπογραφή θα κάνει τώρα το γάμο. Έλα, γαμπρέκι εσύ για μάρτυρας. Να ζήσουν καλουρίζικα. Πάρα πολύ καλά. Έλα, μπράτη με κι εσύ. Άντε, στριγωμένα είναι. Και στα δικά σου. Λεύτερος είσαι. Σε βρούμε και Άιντε σε και στα δικά. Λοιπόν, παλικάρια. Αφού τηλεύσαμε, πιέστε ένα τελευταίο κρασί και ας φύγουμε. Γιατί σμπέθερη το κουνάκι μας, όπως είπα στην αρχή, είναι μακριά. Και έχουμε και πολλές ετοιμασίες για το γάμο. Έχετε και το δρόμο να πάτε στο καλό. Έτσι. Λοιπόν, Ώρα καλή σας. να είστε καλά. Ώρα καλή. Κάρηκαμε που είστε καλά και τα βρήκαμε. Πάτε στο καλό. Έλα, προμεγάλη. Κύριε Ζαφυρούλα, Φέρε εδώ και την κάπα, έχω κι άλλο κορίτσι, έχει γιατί έγνοια. έχει κρύα. Ένα γαμπρό. Δεν νοιάζομαι, εγώ δεν ξέρω. Αν άντε τώρα στις χαρές της μικρής, θα φροντίσω εγώ για τη μικρή. Έχω. Μην νοιάζεσαι. Ένα δώρο για την προξενήτρα. Α, όλα τα φροντίζεις. Δώσ' μας και ένα δώρο βέβαια. Να πάτε στο καλό. Α, μπράβο, της κορίτσια ανήπαντρα. Ώρα καλή. Ώρα καλή. Το δώρο. Να κλείσει καλά ο γάμος. Να κλείσει ο Για να γάμος. δούμε τι δώρο σε έκανε σβηθέρα. Αχ, πλεχτό. Άντε στις χαρές. Ευχαριστούμε Γεια πολύ. σας, Να κορίτσια. πάτε στο καλό. Να πάτε στο καλό. Πάρα πολύ καλά. Τα λέμε. Άντε, γεια σας. Γεια σας. Καλή. Η ώρα είναι καλή. Εγώ θα σας Πάτε στο καλό. ξεπροβοδήσω. Ώρα σας καλή. Η ώρα είναι καλή. Με το καλό. Άντε, καλό δρόμο. Κορίτσια, να μαζέψτε τα τραπέζια. Μπορώ να σας πω κι εγώ κάτι. Αν και δεν ξέρω τώρα αν πρέπει να μιλήσω. Άμα είναι για καλό, Γιώργο, πες του. Έλα, κάτσε όμως, να μην Να. είσαι όρθιος. Γνωρίζω για τον γαμπρό και τους συμπεθέρους. Μάλιστα λένε μια παράξενη ιστορία για τον γαμπρό. Ιστορία. Τι ιστορία, για λέγε. Να, για τον γαμπρό μας. Το Θανάση. Ναι. Ο Θανάσης λοιπόν είναι σαμαράς και πεταλωτής, σαν τον πατέρα του. Καλιγοσφύρια, Μια μέρα που λέτε, τον στέλνει ο πατέρας του στο διπλανό χωριό να βρει και να αγοράσει άλογα. Και πήγε ο Θανάσης.